Φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, γεια σας από το γήπεδο του Ευόσμου. Η Αθλητική Ένωση Ευόσμου υποδέχεται τον Αξιό Ανατολικού με πράσινες εμφανίσεις. Ο Αξιός Ανατολικού, Σφιντσιώτης ο γκολκίπερ, βλέπετε το Αξιό Ανατολικού, και διατητής είναι ο κύριος Ζαφυρόπουλος, Μερκενίδης, πάλι ρε Μερκενίδη, όλο σε εσένα βάζουμε, και Πατσιάς. Ποιος Μερκενίδης είναι όμως, δεν βλέπω. Α, ο Άρης είναι. Παντού παίζει αυτός. Λοιπόν, ο αγώνας είναι μία προσφορά από τον Μίνι Οδηγός. Ανοίξτε την πόρτα σας στον Μίνι Οδηγό για να μην έχετε δεκάδες έντυπα στην πόρτα σας. Δημιουργήθηκε για σας ο Μίνι Οδηγός και τα συμπεράσματα σε ένα ενιαίο έντυπο. Ο Μίνι Οδηγός. Μικρή διακοπή. Αρκετός φιλάθλος κόσμος, είναι και λιακάδα σήμερα, ωραία μέρα. Με τα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης, για να δούμε τώρα το Σαμπιασβίλη, θα κάνει και το σούτ εδώ πάνω στο 40 λεπτά της αναμέτρησης και κοιτάξτε γύρισμα τώρα, πάει τώρα ο Σφιντσιώτης, κάνει το λάθος εδώ στην απόκρουση και τώρα έχουμε το Λαφτσίδη να κάνει το 1-0 από το λάθος του γκολκίπερ του Σφιντσιώτη, πήγε να αποκρούσει στο γύρισμα και γίνεται τώρα το 1-0 Ευόσμου Αξιός Ανατολικού. Τώρα βγαίνει μόνος του, για να δούμε. Πάλι ο Λαφτσίδης κάνει και το σουτ. Κοιτάξτε, κοντράρει μπάλα, αλλά στη συνέχεια ήταν ο Γιάννη. Πάμε για το δεύτερο μέρος της αναμέτρησης. Αθλητική Ένωση Ευόσμου με την ομάδα του Αξιού Ανατολικού. Να αναφέρουμε ότι ο αγώνας είναι μία προσφορά από τον Μίνι Οδηγός. Ανοίξτε την πόρτα σας στον Μίνι Οδηγό για να μην έχετε δεκάδες έντυπα στην πόρτα σας. Δημιουργήθηκε για σας ο Μίνι Οδηγός και τα συμπεριέλαβε σε ένα ενιαίο έντυπο. Μίνι Οδηγός. Πάμε να δούμε και το σποτ. Μίνι Οδηγός. Τώρα και στο διαδίκτυο. thesodηγό.gr. Οι πιο χρήσιμες επιχειρήσεις της περιοχής σας τώρα σε ένα ενιαίο έντυπο. Ο Μίνι Οδηγός είναι ο πιο εύκολος οδηγός στη γειτονιά σας. Διανέμεται από πόρτα σε πόρτα κάθε 3 μήνες. Ήδη έχουν προτιμήσει τον Μίνι Οδηγό 12 περιοχές στη Θεσσαλονίκη και σε λίγο θα βρίσκεται και στη δική σας περιοχή. Ο Μίνι Οδηγός στηρίζει τις τοπικές επιχειρήσεις και μέσα από το διαδίκτυο. Εσείς? Έχουμε πλησιάσει το 52 της αναμέτρησης και η ομάδα τώρα του Ευόσμου εδώ με το Γιαννιώτη θα πλασάρει εδώ και θα κάνει τώρα το 2-0. Αθλητική Ένωση Ευόσμου με την ομάδα του Αξιού Ανατολικού. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί να είναι και ο Λαφτσίδης, αλλά δεν τους βλέπω εκεί καλά. Τέλος πάντων, ή ο Γιαννιώτης ή ο Λαφτσίδης. Κάνει το 2-0. Για να δούμε τώρα τον Αξιό Ανατολικού που βγαίνει με καλκάνι και το σούτ εδώ ο Τανούρκας πάει στον γκολκίπερ τον Σταριγιαννίδη. Και Χαγιάς τώρα, για να δούμε στο 20ο, για να δούμε, κάνει και το σούτ εντυπωσιακά. Ο Σταριγιαννίδης αποκρούει στο κόρνερ ακριβώς στο 66. 76 λεπτά της αναμέτρησης, Απιασβίλης έβγαλε την πάσα τώρα, για να δούμε. Εδώ που θα ξαναβγάλει τώρα στον Κολκός, ο Κολκός πιάνει αυτό το σούτ και κάνει τώρα το 3-0. Εντυπωσιακό γκολ από τον Κολκό που τον βλέπετε να το συγχαίρουν εδώ. Γίνεται το 3-0 και ο Μίντσιος τον βλέπετε. Για να δούμε τώρα τη μεγάλη ευκαιρία εδώ με τον Γκολτσο. Δέστε εδώ τι έγινε πάνω στην ευθεία γραμμή από το σούτ που έκανε ο Ρετζέπης. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Δεν θα αργήσει. Ο Ζαφυρόπουλος σφυρίζει τη λήξη του σημερινού παιχνιδιού, τελικό σκορ 3-0 Αθλητική Ένωση Ευόσμου με την ομάδα του Αξιού Ανατολικού. Ο Ζαφυρόπουλος κάνει και το σταυρό του τώρα. Βαραμένη η ομάδα της Αθλητικής Ευόσμου, πρωτοπόρος του βαθμολογικού πίνακα της Α κατηγορίας του πρώτου ομίλου. Από το Ζαφυρίου, γεια σας.